Έμψαρχος άγγελος των προφητών Ικρυπής, ο δεύτερος πρόδρομος της παρουσίας Χριστού, Ηλίας ο ένδοξος, άνωθεν καταπέμψας, Ελισέω την χάριν, νόσους από διώγη. Αγαπητοί, ο προφήτης Ηλίας θα δείξει τον Αντίχριστον, θα πει αυτός είναι, θα δείξει, όπως έδειξε ο πρόδρομος των Χριστών, έτσι ο Ηλίας θα δείξει τον Αντίχριστον και θα τον ελέγξει φοβερά. Και για τους απίστους θα είναι φοβερός ο Ηλίας, αλλά και για τους δικαίους θα είναι αληθινή ευλογία.